θέλετε να μας πείτε? Τι θέλετε να κάνετε? Το καταγόμενο από την Κάμψα του Πόντου που έχει μια υποχρέωση, γιατί Κάμψανίδες και Παπρανίδες, Παπρενοί, πολέμησαν πλάτη με πλάτη και δίπλα-δίπλα για πολλά χρόνια. Και εγώ με τη σειρά μου να σας χαιρετήσω. Έχουμε καλή επιτυχία. Να πρέπει να μην ανατριχιάσει, να μην νιώσει κάτι το φυσικό. Δηλαδή πιστεύω ότι έρχεσαι κατάλαβα όλο μέσα στη φύση σου. Είναι κάτι που σε αγγίζει. Και πέρα από πάω σε πάρα πολλές ιστορίες, επισκέφτεται το χωριό της γιαγιάς μου, στη Σαμσούδα, στο Αντάνι, στο χωριό του Πεθερού, το οποίο κάνει και ολοκληρωτικά. Να προσέχεις τον εαυτό σου, γιατί λίγοι Κάμψανίδες ήταν στην Ελλάδα, περισσότεροι έμειναν εκεί, έτσι. Άρα είμαστε στα δύο χωριά γραμμένοι. Λίγοι, ελάχιστοι. Θα είχα σκοπό να το πω στη συνέχεια, θα το πω τώρα. Όταν τον ΣΠΟΣ της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης, ιδιαίτερα στους συλλόγους της Δράμας, οφείλω διετητές ευχαριστίες, γιατί ήμουν προσκεκλημένος να μιλήσω στην εκδήλωση για την μέρα μνήμης της Γενοκτονίας εδώ στην Πλατεία της Δράμας και εκεί γνωρίστηκα με τον πατέρα Παπαδόπουλο. Εκεί έγινε η συμφωνία, δώσαμε τα χέρια και τελειώσαμε και να πούμε ότι είμαστε ένας εσωτερικός οίκος για να υπάρχει και να μπορεί να κάνει και τέτοιες πράξεις πρέπει να είναι όρθιος, πρέπει να είναι εντάξει με τις υποχρεώσεις του, τους εργαζομένους, με την εφορία και όλα αυτά, για να μπορεί να εκδίδει βιβλία σαν του πατρός Σταύρου, που δεν έχει εμπορικά χαρακτηριστικά και καμιά εμπορική σημασία για το εμπορικό μας σύστημα. Τα υπόλοιπα θα σας τα πούν οι ομιλητές και οι
λόγους και ενδεχομένως πολύ περισσότερους, σήμερα Πάτερ Σταύρο θα πρέπει να νιώθετε πολύ περήφανος που οι κόποι σας ανταμείφθηκαν με τον καλύτερο δυνατό τρόπο. Πριν από λίγο καιρό, σε μια φιλική συζήτηση μου είπε με καμάρι μια κυρία. Ένα βιβλίο 500 λέξεων μπορώ να το διαβάσω μέσα σε 3 μέρες. Μούδιασα. Ρίγος πέρασε το κορμί μου. Αυτό μου δεν της απάντησα. Ξέρεις πόσο δύσκολα γράφεται ένα βιβλίο 500 σελίδων? Ο καθένας με τον πόνο του θα μου πείτε. Έτσι είναι. Αναγνώστης και συγγραφέας δεν μπορούν να έχουν την ίδια οπτική γωνία. Ο αναγνώστης ποτέ δεν εξετάζει τις συνθήκες κάτω από τις οποίες γράφεται και ολοκληρώνεται ένα έργο. Άρα είναι τα κριτήρια του και είναι πολύ λογικό. Ο συγγραφέας όμως είναι υποχρεωμένος να προσμετρήσει τα
χρόνου στις νεότερες γενιές, για να μην γίνει η ήδη κοντή μνήμη μας ανύπαρκτη. Πάτερ Σταύρο, σε ευχαριστώ για τη χαρά και την τιμή που μου έχεις. Είμαι συνοδοιπόρος σε αυτό το έργο ζωής. Σε συγχαίρω για την ευθυνέλειά σου και την υπομονή, τον αγώνα και την πίστη σου. Ο Θεός θα είναι πάντα μαζί σου. Το βιβλίο σου που υπερσυνδεσμένο εξήγα να δείχνει πάντα το λιθάκι, που δεν είναι άλλο από την αποπεράτωση του ναού. Σεβαστοί πατέρες, κυρίοι και φίλοι μου, σας ευχαριστώ για την προσοχή σας. Όντως είχε αγωνία ο πατέρας Σταύρος στην Ιγλιώνη, δεδομένου ότι έρχεται ο χειμώνας ο Άγιος, και όντως σήμερα ήταν μια μέρα που εκτός από τον Άγιο ζεστάθηκαν και οι ψυχές όλων μας που ήμασταν εκεί, αλλά και αυτών που δεν μπορούσαν να είναι εκεί φυσικό τον τρόπο. Είπε η Ρένα ότι έδωσα το λόγο και δεν μπορούσα να το πάρω πίσω. Εδώ στην αίθουσα είμαστε αρκετοί από διάφορες με καταγωγή από διάφορες περιοχές του κόσμου που δεν μπορούν να καρασαρώνται, τουλάχιστον. Συχνό από αυτόν λόγω και της δικής μου καταγωγής, Καρσλίδες, από τη Χαλδία. Όμως στην Δράμα νομίζω ότι η πλειονότητα των κοντέρης καταγωγής είναι Σαμσουντέη και Παπενέα. Νομίζω ότι οι περισσότεροι είναι από τη Σαμσούνια και την Πάπη. Και επειδή κάθε περιοχή έχει τα δικά της χαρακτηριστικά, ενώ οι άνθρωποι που κατάλαβαν τις περιοχές που προανέφερα, νομίζω ότι ναι, οι Σαμσουντέοι και οι Παπενοί θυμίζονται γι' αυτό, όταν δίνουν τον λόγο τους, πολύ δύσκολα τον λένε τους. Γι' αυτό σας συγχαίρω, Ρένα, γιατί δεν έκανες πίσω στον λόγο που έδωσες. Μετά τη Ρένα, ακολουθεί ένας ποντιοκαταδόκης, ο κύριος Διευμεντζόγλου Ιωάννης. Ο ποντιοκαταδόκης κατά μία εκδοχή ήταν και ο Διγερής Αφρίκας, τον οποίο διεκδικεί και η Καπαδοκία, οπότε κάναμε τη γέφυρα ποντιοκαταδόκης και έλειξε και η έρευνα τελειώσαμε. Ο κύριος Διευμεντζόγλου Ιωάννης σπούδασε στην Ακαδημία της Αλεξανδρούπολης. Μετεκπαιδεύτηκε στο Μαράξιο Διδασκαλείο Αθηνών και ήταν ακόλουθος στη Σχολή Δομικών Έργων και στο Πάγιο Πανεπιστήμιο Αθηνών. Είναι πολύ άσχολος, ασχολείται με τις τέχνες και τα γράμματα, με την ζωγραφική, τη δημοσιογραφία. Εδώ μπορώ να πω από πότε ασχολείται, με την δεν μπορούσα να πω. Από το 1975 και άφησε το δημοσιογραφικό στον πρωινό τύπο της Δράμας. Έχει γράψει 14 βιβλία, παρακαλώ, διηγήματα με ιστορήματα, ρητορικά, θεατρικά και άλλα, και έχει ιδιαίτερη ασχολία του τη μουσική. Κύριε Διευμεντζόγλου, παρακαλώ να πάρετε θέση στο βήμα. Ίσως το ακροατήριο έχει κουραστεί. Νιώθω πως ο λόγος μου θα είναι σαν τους αργοναύτες που πρόκειται να περάσουν στις Βρυγάδες Πέτρες. Πρέπει να περάσουν γρήγορα για να βγουν σώοι. Πρέπει να μιλήσω σύντομα για να μην κουράσω. Αλλά για ένα βιβλίο για το οποίο θα έπρεπε να μιλάει κανείς 6 και 7 ώρες και να μιλήσει στις παρυφές του βιβλίου, όχι στην ουσία. Εγώ θα συντομεύσω, σε 6 ώρες θα τελειώσω. Λένε ότι αν θέλεις να σε θυμούνται όταν φύγεις από αυτή τη ζωή, γράψε κάτι που να διαβάζετε ή κάνε μια πράξη που να γράφετε. Ο Δεσποινογιώτικος πατήρ Σταύρος έχει κάνει και τα δύο. Και έγραψε κάτι που διαβάζετε, το παρόν βιβλίο, αλλά και έκανε πράξη έναν όνειρό του, ανοίγει ιερό ναό του Αγίου Νεκτορίου που εορτάζεται σήμερα.
και γράφτηκε το γεγονός αυτό, αυτή η πράξη στις καρδιές των πιστών της περιοχής εκείνης όπου διαπνεί ο ιερεύς, αλλά και όχι μόνο αυτή. Γράφτηκε όμως ιδιαίτερα στις κουράνιες Δέλτους. Σήμερα όμως ομιλούμε για το βιβλίο. Συμβαίνει το εξής. Δεν θέλω να ονομάσω τον εαυτό μου κριτικό. Δεν είμαι κριτικός ούτε με ήττο ούτε με γιώτα. Γιατί φοβούμαι τη λέξη κριτικός με γιώτα. Λένε πως κριτικός είναι αυτός που δεν μπορεί να κάνει κάτι δικό του και καταστρέφει το έργο των άλλων. Εγώ δεν έρχομαι σήμερα ως κατεδαφιστής, αλλά ως θαυμαστής του έργου και της γραφής του Πατρός του Άλλου. Νιώθω πως βλέπω ένα οικοδόμημα και για να του χαρώ, να το απολαύσω, να το θαυμάσω, αποτραβιέμαι λίγο προς τα πίσω για να η οπτική μου γωνία να το συμπεριλαμβάνει όλο. Και δεν μπαίνω στις λεπτομέρειες. Δεν το κατεδαφίζω για να το χαρώ. Είναι λάθος. Το έργο είναι σοβαρό. Είναι λαογραφία. Είναι ιστορία. Είναι κοινωνιολογία. Είναι μυθιστορία. Είναι χαρακτήρες, είναι τα πάντα. Μας βάζει μέσα στον χώρο της κοινωνικής ζωής του πόντου και της μικρασίας. Μικρασία είναι τα πάντα και ο πόντος ιστός. Λέμε συνήθως ένα έργο το ονομάζουμε πόνημα. Παρακαίης πόνος σημαίνει κόπος. Στα χρόνια μας σημαίνει και πόνος. Πόνος σωματικός, πόνος ψυχικός. Κουράστηκε, κοπίασε ο πατήρ Σταύρος, αλλά και πόνεσε. Και πόνεσε γιατί όλες οι αναφορές είναι θύμησες και θύμησες όχι ανώμητες. Με πολύ οδύνη γράφηκε το βιβλίο, αλλά και με πολύ αγάπη και περίσταση, γιατί θέλησε να κρατήσει στην επιφάνεια όλα τα γεγονότα που διαδραματίστηκαν στο άλλο πνευμόνι της Ελλάδος. Το αριστερό πνευμόνι της Μικρασίας. Σήμερα η Ελλάδα λέει ένα πνευμόνι. Τα δυο τους πνευμόνια ήταν η Μικρασία και η Ελλάδα. Και στο κέντρο το γαλάζιο Αγίου Πλάτωνος. Αυτή η ομορφιά καταστράφηκε. Σήμερα είναι μισή η Ελλάδα. Πώς να γράψει ένα τέτοιο πόνημα. Ένα μόνο θα σας πω. Διάβασα το αγώνιασμα του Παπαστάδου παππού του ιερέως του Παπαστάδου με την Καταρινή πρεσβυτέρα. Ευτυχώς δεν ήταν πολυσέλικο, γιατί θα μου είχε στερέψει το κλάμα. Απλότητα στη γραφή, αλήθεια, τρυφερότητα στη σκέψη, τιμιότητα, αγνότητα, ένα άγγιγμα στο χέρι η σκοπελιά και ήταν όλος ο παράδοσος, όλη η χαρά, η ζωή ξεδιφρονόταν εκεί. Πόση ομορφιά. Μια 100% αγάπη δοσμένη σαν σε συγκοινωνούντα δοχεία, τα δύο χεράκια που πιάστηκαν έτσι και ήταν όλη η ευτυχία. Πόση ομορφιά. Το θαυμάζω και το συγχαίρω. Όταν μου έκανε την τιμή να μιλήσω, είπα τι να πω. Για να άφησε την καρδιά σου να μιλήσει. Δεν χρειάζεται να γράψεις πολλά. Και ξέρει η καρδιά να υπαγορεύσει στο μυαλό αυτό που θα πούν τα χείλη. Γιατί ο Παπασταύρος δεν είναι τυχαίος για μένα. Είναι ο φίλος μου αδερφικός. Και είναι τιμή που με αποκαλεί φίλο.
Τη μεγαλύτερη τιμία και την υπόψη σας στον κόσμο τη δέχτηκε ο Λάζαρος Ανεστημένος. Ήτανε φίλος του Θεού, φίλος του Χριστού. Τώρα με κανένα αυτό φίλο είναι ό,τι τιμητικότερο για μένα. Τιμητικότερο, λάθος. Αν μου ζητήσετε, πατέρα, γραπτά δεν έχω να σας δώσω. Αν επιβιείτε, θα κάνω ένα καρδιογράφημα να σας το δώσω να το διαβάσετε. Για να δείτε πόσο σας αγαπώ και ποιο φίλο και πόσο φίλο σε εσάς. Γιατί δεν ξεχνώ, στο στρατό που συνυπηρετήσαμε, φορούσαν τα ρούχα σας, τα παπούτσια σας, σας άφηνατε τα εσώρουχα να ξαπλώνετε στο κρεβάτι και εγώ έκανα τις βόλτες μου στη Θεσσαλονίκη. Το βιβλίο διακρίνεται η ειλικρίνειά του για την αντικειμενικότητα, βγάζει στο φως τα πάντα και τα οδυνηρά και τις χαρές της εποχής εκείνης. Και μάλιστα μπαίνει και σε λεπτομέρειες. Η λεπτομέρεια του συγγραφέα είναι επιτυχή. Κουράζει η λεπτομέρεια. Έχει όμως αυτή τη δυνατότητα της πέλης και του συναισθήματος που με τη λεπτομέρεια αποκαλύπτει την αλήθεια του γεγονότου. Όταν το διάβαζα, ένιωθα ότι είμαι σε ένα τρένο, είναι στη μηχανή του χρόνου, η οποία κάνει αντίθετη πορεία από το παρόν στο παρελθόν. Και εγώ κάθομαι στο παράθυρο και ανέβω έξω βουβές παραστάσεις, τα ταμπλό βιβά που λένε. Και καθώς πλησιάζουν στα γεγονότα, ξαναζωντανεύουν αυτά, ξαναζωντανεύουν οι χαρακτήρες, τα πράγματα, η φύση, τα πάντα και μιλούν. Και αν θέλα μου, είμαι μέσα στα γεγονότα και πότε πρωταγωνιστής και πότε κομμάτσος. Έχει αυτή τη δυνατότητα να περιγράφει με το λόγο του τον απλό όμορφες καταστάσεις. Μπορεί να αναλύει τους χαρακτήρες. Θα έλεγα, όπως το Ντοστογεύσκι ονομάζεται ανατόμος της ψυχής, είναι ανατόμος των χαρακτήρων της εποχής εκείνης. Μιας εποχής η οποία είχε δύσκολες ισορροπίες. Πώς να ισορροπήσεις με τον Τούρκο. Πώς να συμβιώσεις με αυτόν τον άνθρωπο. Ο ένας ήταν το βέβαια της φυσικής που λέμε υπάρχει, πώς κινούν. Αυτό που κινούσε τα πάντα στη ζωή της μικρασίας. Ο Τούρκος είναι ραχατής. Πώς να σε επικοινωνήσει με αυτόν τον άνθρωπο. Κι όμως ζούσαν. Άλλωστε λέγεται, αυτή τη στιγμή έκανε έμεινες από την Μικρασία, η Τουρκία έγινε η παράπληκτη χώρα. Είχε ελπίδες να προδέσει, να αναπτυχθεί πνευματικά. Τις έκανε. Γιατί είναι μια χώρα χωρίς νου τώρα. Ο νους ήταν η Ελλάδα. Με τη γραφίδα του, λες και κρατάει ένα φακό, είναι μια μηχανή ακτινογραφίας και ακτινογραφεί τα πάντα, με λεπτομέρεια. Κινείται μεταξύ πραγματικότητας και επιστήμης, μεταξύ ιστορίας και μυθιστορίας, λαογραφίας, κοινωνιολογίας. Αναφέρεται σε πολιτικά γεγονότα, τεκμηριωμένα, αλήθειες, με ονόματα πραγματικά, με τοποθεσίες. Μα τόση λεπτομέρεια, πώς είναι δυνατόν να τη συγκρατήσει. Ένας άνθρωπος, ο οποίος δεν εκβίωσε τα γεγονότα, αλλά τα έχει ακούσει, όπως όλοι μας η τρίτη γενιά, τα έχουμε ακούσει. Αυτά είναι τα διάφορα μας. Κι όμως, είναι σαν να τα ξαναζεί. Το βιβλίο αυτό είναι ένας χαιρετισμός στον άνθρωπο, ο οποίος παραμένει προσιλωμένος στη γη, στη φύση. Και οι πρόγονοι μας αυτό έκαναν. Ήσανε κολλημένοι. Αυτό είναι και ο Έλληνας.
παρόλο που λέγεται ότι είναι ο Οδυσσέας και γυρίζει στην περιφέρεια, ωστόσο αγαπάει και δένεται με τη γη. Και οι πόντοι και οι Μαρπεσιάδες ήσαν δεμένοι. Ήρθαν εδώ και ο νους τους ήταν και το βλέμμα τους ήταν στην Ανατολή. Έμεναν στα παράλια και κοίταζαν προς τα Ανατολάς, προς την νύφη, την πριγκίπισσα τη Σμύρνη, την πριγκίπισσα του Αιγαίου, και περίμεναν να έρθει το κύμα ή ο αέρας να φέρει ένα μήνυμα επιστροφής και χαράς, να ακουστεί μια καμπάνα που θα τους κάνει η Ελλάδα πίσω, να ακουστεί ο ήχος του καραβιού που θα τους πάρει, η μπουρού που θα τους πάρει πίσω. Κι όμως, η νοσταλγία παρέμεινε να είναι νοσταλγία. Έμειναν εδώ, θαύτηκαν εδώ, αλλά η ψυχή τους τριγυρίζει εκεί. Με τον τρόπο του συγγραφέας μας μεταφέρει εκεί, σε εκείνα τα χρόνια. Και τριγυρίζουμε και εμείς τα θέλα μας στα πάντα. Μα τι περιγραφές θα διαβάσετε. Ζωντανές. Θέλετε, δεν θέλετε, συντάσσεστε με τα γεγονότα και εσείς. Και πότε εναλλάσσονται η χαρά, η αγκαλιέζη, η ευτυχία, η οργή από τη συμπεριφορά των κατακτητών. Είναι ένας δείκτης, ζημιλεύει με την γραφεία του και με τους στεναγμούς της καρδιάς, ζημιλεύει όλα τα γεγονότα. Περιγράφει αυτό το θέατρο της ζωής σε όλες τις εκφάσεις. Δεν αφήνει τίποτα. Έτσι που κατατάει, βέβαια η κατάλληλα, που γίνεται το βιβλίο πηγή έρευνας. Ο οποιοσδήποτε ιστορικός μπορεί να μπει στο βιβλίο και να αριστεί στοιχεία, να αριστεί ακόμη ορισμένες φράσεις κτλ. Και να τεκμηριώσει γεγονότα. Είναι τόσο όμορφο δοσμένο. Μας κάνατε συμβολικότητα να αγαπήσουμε περισσότερο τις αριθμόνες της πατρίδας. Είναι κάτι που δεν ξεχνιέται. Κοπιάσατε πολύ. Σας συγχαίρω. Ζηλεύω την καλή έννοια αυτό που γράψατε, ζηλεύω αυτό που δημιουργείτε, ζηλεύω με την καλή έννοια την όλη σας σταδιοδρομία και δράση. Αξιωθήκατε κοντά στο τέρμα του λόγου μας να γίνεται ιερές. Τι ωραιότερο. Μια μάνα είχε 3 παιδιά. Ο πρώτος ήταν πρωθυπουργός της χώρας. Ο δεύτερος στρατηγός. Ο τρίτος ταπεινός ιερέας. Όταν συστηλόταν έλεγε είναι η μητέρα ιερέως. Φέρετε επάνω σας την ευλογία του Θεού. Εγώ δεν έχω παρά να σας ευχαριστήσω και να σας συγχαρώ. Αλλά και να ζητήσω και συγγνώμη για κάτι που άθελά μου έγινε. Πριν χειροτονηθείτε 20 μέρες, μου στείλατε μήνυμα στο κινητό ότι χειροτονούμε έλα. Εγώ είμαι γράμματος όμως. Δεν γνωρίζω το κινητό να το δουλεύω, μόνο να με πάρω και ακόμα. Πέρα του του δεν. Και έτσι απουσίασα. Δεν αξιώθηκα να είμαι στη χειροτονία σας και να φωνάξω στην εταιρεία τη φωνιά σας. Το λέω τώρα, πάξτε. Ευχαριστούμε τον κύριο Κερνετζόγλου. Ήταν πραγματικά συγκινητικός ο λόγος του. Και θα φροντίσω να διαβάσω ένα βιβλίο του, γιατί πιστεύω ότι ο λόγος σχετίζεται και με το προφορικό και με το γραπτό.
κανείς με τα τελευταία γεγονότα που η γειτονική χώρα συντάσσεται με τους τζιχαντιστές ό,τι πιο βάρβαρο και απάνθρωπο έχει εμφανιστεί στην ανθρωπότητα όχι τα τελευταία χρόνια, τους τελευταίους αιώνες. Είναι οι φυσικοί σύμμαχοι και τα αποτελέσματα τα βλέπετε δυστυχώς στις οθόνες των τηλεοράσεων. Επίσης είπατε για τον λόγο, το γραπτό λόγο του πατρός Σταύρου. Όταν το γνώρισα μαζί με τον άλλο Παπαδόπουλο Σταύρο, ήταν λίγο πριν την ομιλία στην πλατεία σε μια καφετέρια. Παπαδόπουλο Σταύρος από τη μια μεριά, Παπαδόπουλο Σταύρος από την άλλη μεριά. Ναι. Και οι άνθρωποι αυτοί ήταν συμμαθητές και μάλιστα κρατά και στο δίπλο θρανείο. Και σήμερα ήμασταν μαζί στην εκκλησία και εσάς δεν σας είπα. Και διαπίστωσα ότι έχουν και τα ίδια μάτια, κανονά μάτια και ίδιο. Αν θέλει κανείς λοιπόν πριν διαβάσει το βιβλίο, να διαπιστώσει ποια είναι η γραφή του πατρός Σταύρου, δεν έχει παρά να δει τα μάτια. Και εγώ, ομιλώ για να μην λέω εγώ και παρεξηγηθώ, όταν το είχε μαζί του το βιβλίο, έτσι δεν είναι, το είχε σε δοκίμιο εκείνη την ημέρα και μου το έδωσε να το δω. Έριξα μια ματιά, ασφαλώς δεν είδα τι έγραφε το βιβλίο, είδα όμως τη γραφή του. Και η γραφή του είναι όπως τα μάτια του. Καθαρή, συγκεκριμένη και το κυριότερο δεν έχει μέσα της, παρότι τα γεγονότα είναι τραγικά, να τα δείτε που περιγράφει, 7 παπάδες και 500 πόσοι νεκροί, 7 ιερωμένοι, αυτοί που κάποιοι που θέλουν μαζί με τον παππού 9 ιερείς, και αυτό για εκείνους που θέλουν να διαστρεβλώσουν την ιστορία και να παρουσιάσουν τους ιερωμένους διαχρονικά στην ιστορία της Ελλάδας ως ούτε λίγο ούτε πολύ συνεργάτες και συνεργαζόμενους με την εκάστοτε εξουσία. Δεν είναι έτσι, είναι βάναυση, υπήρχαν τέτοιες περιπτώσεις, όμως οι γενικές είναι βάναυση διαστρέβλωση της ιστορίας. Εν πάση περιπτώσει, ενώ είχε να γράψει την ιστορία της οικογένειάς του, ο πατέρας Σταύρος, ενώ είχε να εξηγήσει και να αποθανατήσει στις σελίδες του βιβλίου τραγικά γεγονότα, μέσα στο βιβλίο δεν θα δείτε ούτε ίχνος μυσαλλοδοξίας. Και νομίζω εδώ είναι και το μεγαλείο της θρησκείας αλλά και του γένους μας. Τι είναι το βιβλίο του πατρός Σταύρου? Είναι ένα μυθιστόρημα που στηρίζεται σε πολύ μεγάλο βαθμό, έδωσε και ποσοστό ήδη, στο 70-80%. Στηρίζεται σε πραγματικά γεγονότα, σε γεγονότα της οικογένειάς του, τραγικά γεγονότα που βίωσε η οικογένειά του. Και το υπόλοιπο είναι τεκμηρίωση και αν θέλετε εδώ είναι και η πρωτοτυπία του πονήματος του βιβλίου, ενώ είναι μυθιστόρημα ταυτοχρόνως, το είπε και ο κ. Περιμετζόγλου, μπορεί κανείς να αντλήσει και ιστορικά στοιχεία. Γιατί προσέφερε κατέφυγε πολλά βιβλία τα οποία τα αναφέρει, αυτή είναι η πρωτοβουλία του βιβλίου, μυθιστόρημα με βιβλιογραφία. Είναι πρώτη φορά και ο Ιβραήμ, ο γιος του Ηρακλή, που πιστεύω, παρότι δεν έχουμε κατασαρώτηση εδώ να παρουσιάσουμε κάποια στιγμή στην δράμα, και ο Νίκος ο Πετρίδης, χωρίς να συνεννοηθείτε, έκανε σχεδόν το ίδιο και ο Νίκος ο Πετρίδης, αλλά ούτως ή άλλως και 2 λεπτά που πάλι πρωτότυπο είναι αυτό. Είναι πραγματικά μια συμβολή στη βιβλιογραφία για τον ελληνισμό της Μικρασίας, του πόντου και της Μικρασίας. Πιστεύω ότι αξίζει να κοσμήσει τις βιβλιοθήκες μας. Άλλωστε, όπως αποδεικνύεται το κοινό ή η γράμμα είναι βιβλιόφωνη και άνθρωποι που την έχουν αφήσει. Ήδη σήμερα μιλήσαμε με 2 άλλους ανθρώπους για να εκδοθούν τα βιβλία τους, από εδώ. Εγώ θα ήθελα να πω όμως όχι τι είναι το βιβλίο, αλλά τι πρέπει να καλύψει. Και θα αναφερθώ στο πιστόφυλλο που είναι δικά μου λόγια. Η ιστορία των τελευταίων δεκαετιών της παρουσίας των Ελλήνων στον Πόντο δεν έχει γραφτεί. Ή, αν έχει γραφτεί, παρουσιάζει πολλά καιρά. Από
του ελληνικού πληθυσμού από τον Πόντο και τη Μικρά Ασία. Ένα από τα κενά αυτά έρχεται να καλύψει το Αναχείρας Πόνιμο, το οποίο, παρά το γεγονός ότι έχει τη θηστερηματική γραφή και δομή, πουθενά δεν υπερβάλλει, ούτε υποβαθμίζει, ούτε παραποιεί αλήθειες αποδεδειγμένες και καταχωρημένες επίσημες σε ιστορικά αρχεία. Στηρίζεται σε αδιαμφισβήτητες αλήθειες τεκμηριωμένες, αφήνοντας τον αναγνώστη να παρακολουθεί από κοντά και την ελληνική συμβίωση του οικοκαιρίου, αλλά και των Αρμαγεδόνων που ακολούθησε σε βάρος πρώτα του αρμενικού και αμέσως μετά του ελληνικού στοιχείου. Ο συγγραφέας δεν στοχεύει στη σφορά και καλλιέργεια συναισθημάτων οργής, εκδίκησης, μίσους και μυσαλλοδοξίας. Απλά εκφράζεται μέσα από τις σελίδες της Φρίκης η απέναντι αποστροφή του προς κάθε απάνθρωπο μέθοδο και μέσο του ιστορικού αυτού μυθιστορήματος. Το Δημοτικό Σχολείο του άρχισε στη Γράμμα και το τελείωσε στο μονοθέσιο του χωριού του, όπως και το γυμνάσιο, το οποίο τελείωσε στην Ελευθερία, όπου μετανάστευσε η οικογένειά του 1955 ως εσωτερική μετανάστευση. Το 1962 αποφύτησε από την Παιδαγωγική Ακαδημία Θεσσαλονίκης και αφού υπηρέτησε τη θητεία του για 30 μήνες στην αεροπορία, μαζί ήσασταν. Ναι. Βρέθηκε στην τότε Δυτική Γερμανία, όπου εργάζονταν ως εργάτες οι γονείς του Ναών και Ευρωξία. Ίδρυσε σχολείο για τις ανάγκες των Ελληνοπαίδων, με άδεια των γερμανικών αρχών, όπου εργάστηκε για μήνες χωρίς καμία αμοιβή. Αποδέχθηκε το διορισμό του στο σχολείο της Πιερίας, στο οποίο πρόσφερε τις υπηρεσίες του μέχρι της αποσπάσεώς του στα ελληνικά σχολεία της Δυτικής Γερμανίας. Παντρεμένος ήδη με τη δασκάλα Ειρήνη, αποκτούν 3 παιδιά. Δίνουν τον καλύτερο εαυτό του στα Ελληνόπουλα και στον ελληνισμό της περιοχής, εκδίδοντας και κυκλοφορώντας συγχρόνως στο περιοδικό Φάρος σε όλη τη Γερμανία, κυκλοφορούσε όλη τη Γερμανία, και ιδρύοντας άλλο ένα σχολείο, το οποίο επίσης εξυπηρετούν και υπηρετούν. Η Χούντα θέλει να καταστήσει όργανό του στο περιοδικό και το ελληνικό κοινό του και μη επιτυχάνοντάς του ανακαλεί το ζευγάρι στην Ελλάδα. Ακολουθούν συχνές επισκέψεις εκπροσώπων της στο σπίτι του, παρακολούθηση του τηλεφώνου του και απειλές να τον στείλει διακοπές σε κάποια από τα νησιά μας. Έτσι, αναβάλλεται και η φοιτησή του στο Πανεπιστήμιο της Πολωνίας, στο οποίο ήδη είχε εγγραφεί στη Σχολή Ψυχολογίας. Την ημέρα του Πολυτεχνείου, λίγο πριν κλείσουν τα σύνορα, κατορθώνει να φύγει για τη Γερμανία, όπου ανανεώνει την εγγραφή του και αρχίζει τις σπουδές του στην ειδική και θεραπευτική παιδαγωγική, έχοντας για στήριγμά του 2 φιλέλληνες καθηγητές, Νούρα και Φίσερ, και το ίδρυμα Friedrich Ebert Stiftung, το οποίο του χορηγεί υποτροφία μέχρι πέραν των σπουδών του, όπως και την ΕΛΕΠΑ Θεσσαλονίκης, στην οποία πάντα θα είναι ευγνώμη. Μεταγράφεται στο Πανεπιστήμιο Φίλιπς της πόλεως Μάρκου, από όπου αποφυτά έχοντας πάρει πρώτο κρατικό δίπλωμα ειδικής αγωγής δασκάλου λογοθεραπευτή το 1988, δεύτερον δίπλωμα παιδαγωγικών και ειδικής αγωγής το 1979 και τρίτον διδακτορικό δίπλωμα με αντικείμενο την ειδική παιδαγωγική το 1982. Επιλέγεται από το Υπουργείο Παιδείας Σύμβουλος Εκπαίδευσης Ελληνοπαίδων Εξωτερικού και Σχολικός Σύμβουλος Ειδικής Αγωγής. Στέλνεται για 3 χρόνια στο Μόναχο, 1982-1986, όπου αναλαμβάνει την ευθύνη 161 ελληνικών σχολείων και 264 εκπαιδευτικών στην Βαβαρία παιδεία. Επιστρέφει στην Ελλάδα προσφέροντας τις υπηρεσίες του ως Σχολικός Σύμβουλος Ειδικής Αγωγής με έδρα την Καβάλα και περιφέρεια αρμοδιότητας και ευθύνης 7 νομούς, 7η εκπαιδευτική περιφέρεια ειδικής αγωγής. Όσο υπηρετούσε ως Σχολικός Σύμβουλος Ειδικής Αγωγής, λειτουργήσε πρώτος στην Ελλάδα ειδικές πολυμερείς διαγνωστικές ομάδες με έδρα την πρωτεύουσα κάθε νόμου, εξετάζοντας και αξιολογώντας εκατοντάδες παιδιά με ειδικές ικανότητες ή ειδικές ανάγκες. Επίσης, για πρώτη φορά εορτάζεται η Εβδομάδα Ειδικού Παιδιού σε κάθε πρωτεύουσα των 7 νομών της Ευρώπης Περιφέρειας, με ομιλίες, συζητήσεις, προβολές ειδικών ταινιών και εκθέσεις έργων των παιδιών. Απογοητευμένος από την κατάσταση εκπαίδευσης και μεταχείρισης παιδιών με ειδικές ανάγκες, ικανότητες, αποφασίζει να παραιτηθεί από Σχολικό Σύμβουλο Ειδικής Αγωγής,
παρά την προσωπική παρέμβαση του αείμνηστου Αντώνη Τρίτσι και του Πέτρου Μόραλη, τότε υφυπουργού Εθνικής Παιδείας και Θρησκευμάτων. Τότε ακόμα η παιδεία ήταν εθνική. Διαπιστώνοντας ότι τίποτα δεν αλλάζει, παραδείχθηκε οριστικά το καλοκαίρι του 1988 από το Δημόσιο και ασχολείται ως θεραπευτής παιδαγωγός και λογοθεραπευτής στη Θεσσαλονίκη μέχρι το 2007, χρονιά που τελικά συνταξιοδοτείται. Στις 14 και 15 Σεπτεμβρίου του 2008, σε ηλικία 68 ετών, ως γνήσιος αμσούντιος, ακάματος, ακούραστος και αϊθαλής, χειροτονείται διάκονος και πρεσβύτερος, υπηρετώντας το Θεό και την πατρίδα, από άλλο μετερίζει, ως ένας απλός ιερέας της Ιεράς Μητροπόλεως Δράμας. Σήμερα είναι πρωτοπρεσβύτερος και αρχιερατικός επίτροπος Νικηφόρου του Δήμου Παρανιστίου του νομού Δράμας. Πατέρα Σταύρο, ο Δήμος του Σανίκη. Τι να πω εγώ ύστερα από όλα αυτά, κύριε Αντιπεριφερειακέ Σύμβουλε, σεβαστοί πατέρες, κυρίες και κύριοι. Τόσα έχουν πει αγαπητοί φίλοι, συνεργάτες, που σε μένα τι έχει μείνει. Θα μείνω όμως στο εξής σημείο. Αναφέρθηκε στην εβδομάδα παιδιών με ειδικές ανάγκες ο Σάββας. Ξέρετε τι μου θυμίζει αυτή η αίθουσα? Όταν ήμουν σχολικός σύμβουλος ειδικής αγωγής, εδώ στην ίδια αυτή αίθουσα είναι σύμπτωση. Σε αυτή την ίδια αίθουσα είχα την εβδομάδα ειδικού παιδιού. Κάθε πρωτεύουσα νομού είχε μια ολόκληρη εβδομάδα αφιερωμένη στο ειδικό παιδί. Και το διπλανό σχολείο εδώ, το ειδικό σχολείο, εγώ το εγκαινίασα, εγώ το έκτισα. Συγγνώμη για το εγώ. Ήταν ο τότε δήμαρχος, ήρθε στο Μόναχο, το συζητήσαμε όταν με είδε εδώ και συνεργαστήκαμε. Όντας σύμβουλος υποειδικής αγωγής, μου προτείναν το δημοτικό σχολείο στα Κομνηνά, που είχε 15-20 κάλες, εκεί να γίνει το ειδικό σχολείο για τα παιδάκια. Και αρνήθηκα και επέμενα και ο μακαριστός τώρα δήμαρχος επέλεξε το οικόπεδο δίπλα στα σχολεία και σήμερα φιλοξενεί τα παιδιά με ειδικά προβλήματα και ειδικές ανάγκες. Εγώ για το έργο μου τι να πω? Να πω μόνο μερικά κατατοπιστικά. Γιατί τελικά έχω γράψει ένα βιβλίο ιστορικό μυθιστόρημα? Ιστορία δεν είμαι ο ικανότερος, ούτε ο ικανός καν να γράψω ιστορία. Είναι άλλοι καθηγητές του Πανεπιστημίου που έγραψαν και γράφουν, όπως ο κ. Φωτιάς, εξαιρετικό έργο, ιστορικό έργο, και τόσοι άλλοι άξιοι. Μυθιστόρημα δεν είναι ακριβώς μυθιστόρημα. Γιατί περιέχει τόσα στοιχεία ιστορικά, διασταυρωμένα, τεκμηριωμένα, όπως είπε και ο αγαπητός κ. Καλυτερίδης. Ονόματα, τόποι, γεγονότα, τα πάντα είναι διασταυρωμένα και τεκμηριωμένα. Κανείς δεν μπορεί να τα αμφισβητήσει. Γιατί έχουν βασιστεί όχι μόνο στα ακούσματα τα οποία είχα όλα αυτά τα χρόνια μέχρι πρόσφατα, συγκεντρώντας αυτά τα στοιχεία, αλλά μελετώντας δεκαετίες ολόκληρες ό,τι βιβλίο κοντιακό έπεφτε στα χέρια μου και κρατώντας σημειώσεις. Και τελικά, γιατί έφτασα να γράψω αυτό το βιβλίο? Την 1η Αυγούστου με πήρε ο Σάββας και εγώ με δάκρυα στα μάτια τον άκουγα και μου λέει, το βιβλίο σου είναι έτοιμο. Είναι μνημόσυνο στην ποντιακή γενοκτονία και μνημόσυνο στον παππού σου, τον Παπασταύρο. Καταλαβαίνετε τι έγινε. Το Σάββατο γνώρισα 20 Μαΐου εδώ για πρώτη φορά, στην πλατεία, στην ομιλία που είχε. Και του έδειξα το δοκίμιο που ήταν ένα ογκουδέστο. Λοιπόν, με μια ματιά μου λέει τελείωσε Παπασταύρο, εγώ τον αναλαμβάνω και θα σε βοηθήσω. Και έτσι και έγινε. Γιατί όμως έγραψε αυτό το βιβλίο, το συγκεκριμένο, για αυτή την ιστορία του Δυτικού Πόντου? Να λοιπόν γιατί. Γιατί πηγαίνοντας στο σχολείο με τον αγαπητό τον Σταύρο εδώ,
με κορόιδευαν όλοι και λέγανε ο Παφραλής, ο ένας ο άλλος, εσείς δεν είστε πόντιοι. Και επιτέλους λέω, τι είμαστε εμείς? Εσείς είστε τουρκόσποροι, είστε, ξέρω εγώ, ορεσίδοι, είστε σκληροί, είστε το ένα, είστε το άλλο. Μα εγώ ήξερα ότι ο παππούς μου ήταν πόντιος και ήταν παπάς και ήταν δάσκαλος. Σκληροί πάντως είμαστε. Είμαστε και βέβαια είμαστε. Και το δείχνει. Λοιπόν, ύστερα από αυτό, εγώ ψαχνόμουν και έλεγα, ακόμη και η παπαδιά μου έφερε στα πόντιο, τώρα είναι εδώ και μ' ακούει. Μετά όμως πίστηκε, ο λαός και εγώ είμαι πόντιος. Λοιπόν, και άρχισα να ψάχνουμε λοιπόν, να διαβάζω βιβλία, να συγκεντρώνω στοιχεία και να αποδείξω πρώτα στον εαυτό μου ότι όντως είμαι πόντιος. Και στο τέλος έφτασα στο σημείο να διαπιστώσω ότι από τα 353.000 θύματα, που δεν είναι μόνο τόσα, είναι πολύ περισσότερα, λοιπόν, τα περισσότερα από αυτά, το μεγαλύτερο ποσοστό είναι από τη Σαμσούντα και δυτικότερα. Αυτοί ξεκληρίστηκαν στις εξορίες, στα μελέτα μπουρού, στο ένα, στο άλλο, στο άλλο. Και άρχισα λοιπόν, τα έβαλα κάτω, τα στοιχεία που είχα διασταυρωμένα, η βιβλιογραφία και όλα αυτά, και λέω, δεν γράφω ιστορία μου, θα γράψω την ιστορία μου. Θα συνδέσω το μύθο με την αλήθεια. Και γι' αυτό θα διαπιστώσετε ότι στο βιβλίο υπάρχει μια πληθώρα βιβλιογραφικών στοιχείων. Βιβλία για καθέναν που μπορεί και θέλει και επιθυμεί να ανατρέξει, να ψάξει, να ερευνήσει. Ακόμη να κάνει και διδακτορική διατριβή. Ένας φοιτητής, παράδειγμα, του τμήματος της ιστορίας ή οτιδήποτε άλλο. Και έτσι λοιπόν έφτασα αισίως στο αποτέλεσμα με τη βοήθεια της κυρίας Ρένας αλλά και του Σάβα του Καρεντερίδη να ολοκληρωθεί αυτό το έργο και να κυκλοφορήσει. Παρά τα λάθη τα οποία υπάρχουν. Τώρα όμως, εάν ο Θεός μας αξιώσει και κάνει τη δεύτερη έκδοση, δεν θα υπάρχει ούτε ένα λαθάκι, ούτε ένα κόμμα, ούτε μια τελεία, ούτε μια ψυχή λάθος. Όλα τα πήρα και τα ξαναδιώθησα, τα παροράματα που λέμε. Και το βιβλίο αυτό, ό,τι έσοδα είχε σήμερα, πρώτον, επέτρεψε μου και συγχώρα με, ίσως με μαλώσεις μετά, 200 βιβλία χάρισε ο Σάββας για την ανέλυση και αποκαλάση του λαού. Και όπως είπα, ό,τι έχω διαθέσιο σήμερα και όσα ακόμη θα διαθέσω, ό,τι ποσοστό υπάρχει και με αναλογή όλο αυτό θα πάει στον Άγιο Νεκτάριο που χθες και σήμερα εξοδευτήκαμε να κάνουμε τις πρώτες ακολουθίες. Είναι ένα παλάτι πραγματικά ιερό για τον Άγιο που ταξίδι και που σήμερα γιορτάζει. Εγώ σας ευχαριστώ όλους που ήρθατε και με τιμήσατε απόψε εδώ και ιδιαίτερα και εσάς αγαπητοί μου, Ρένα, Γιάννη και Σάββα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και σας περιμένω να έρθετε και στους ναούς του Κομιτουργού. Να είστε καλά. Δεν τελειώσαμε, γιατί τώρα αναλαμβάνει τα ενία ή τη σκητάλη ο Σπός, ο οποίος θα ολοκληρώσει, θα κλείσει την απόψινή εκδήλωση. Εμείς κατερχόμεθα, πριν κατέβουμε από το βήμα, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω πραγματικά για την παρουσία σας και παρότι η περιοχή βρίσκεται σε μια οικονομική παραχμή από ό,τι που λένε όλοι, ας αντισταθμίσουμε αυτή την κατάσταση με μια πνευματική ατμή που υπάρχει και την οποία θέλουμε να υπηρετήσουμε. Σας ευχαριστώ πραγματικά που βάζω στα δύο. Ευχαριστώ. Να κάνουμε αυτή την εκδήλωση από κοινού. Πατέρα Σταύρε, μεγάλη μας τιμή, πραγματικά, γιατί το βιογραφικό σας νομίζω ότι είναι τόσο μεγάλο όσο η καρδιά σας τελικά. Και ως εκπαιδευτικός χαίρομαι ένα παραπάνω, γιατί τελικά υπήρχε η ευαισθησία από κάποιους ανθρώπους εκείνες τις εποχές
απέναντι στα άτομα, στα παιδιά που έχουν ιδιαίτερες ικανότητες και πρέπει αυτή την ευαισθησία να συνεχίσουμε να τη δείχνουμε και σήμερα, που μπορεί να μην υπάρχει οικονομική δυνατότητα για κάτι ακόμη καλύτερο, αλλά αυτά τα παιδιά προηγούνται για να θέλουμε να λεγόμαστε πολιτισμένη κοινωνία και άνθρωποι. Σας ευχαριστούμε για αυτό το έργο και εγώ από άποψη εκπαίδευση σας το λέω. Εκπροσωπώντας την εκπαίδευση αυτή τη στιγμή. Εμείς όμως θα συνεχίσουμε τώρα, έτσι να κλείσουμε ποντιακά και όμορφα την βραδιά. Λοιπόν, πήραμε τη σκητάλη, εδώ με τους εξαιρετικούς μουσικούς μας, τον Γιώργο τον Απεσλίδη στη λύρα, τον Νίκο τον Αφροτούλη στο τραγούδι, τον Γιώργο τον Χρυσαπίδη στο τραγούδι και τους πυρηχιστές μας εδώ που θα χορέψουν τι άλλο, σέρα, και όχι να μας δώσουν λίγο το πάντως του ποντιακού ελληνισμού. Να ακούσουμε όμως την πατρίδα με έχασα από τα παιδιά εδώ. Την πατρίδα με χάσα, έκλαψα και πόνεσα, λίγο με κι άλλο θυμό, να σπάλω και μπορώ, λίγο με κι άλλο θυμό, να σπάλω και μπορώ. Μια γυάλωση ζωή, στο μεγάλη συναυλή. Μια γυάλωση ζωή, στο μεγάλη συναυλή. Νερό να σε πεινά, και το μάτια με πεινά. Νερό να σε πεινά, και το μάτια με πεινά. Εκκλησία σε ρήμα, μοναστήρια καντιλά. Εκκλησία σε ρήμα, μοναστήρια καντιλά. Πόρτας και παραθυρά, δεν περνάνε χαμηλά. Πόρτας και παραθυρά, δεν περνάνε χαμηλά. Μια γυάλωση ζωή, στο πεγάδι συναυλή. Μια γυάλωση ζωή, στο πεγάδι συναυλή. Νερό να σε πεινά, και το μάτια με πεινά. Νερό να σε πεινά, και το μάτια με πεινά.
θαψά και με σπανά, τα ταυλία με θαψά, με θαψά και με σπανά, δε με τέτσαρο θυμό, όι, κι να σπάρω και μπορώ, δε με τέτσαρο θυμό, όι, και σ' όποιο κομπουβάρω, μία κι άλλωση ζωή, στο πεγάδι συναυλίου, μία κι άλλωση ζωή, στο πεγάδι συναυλίου, νερό να σε πεινά, όι, και το μάτια με πεινά, νερό να σε πεινά, όι, και το μάτια με πεινά.
Λοιπόν, δεν θα σας κουράσω, εκτός από τους δυσυπόστατους ναούς υπάρχουν και οι δυσυπόστατες και τρισυπόστατες εκδηλώσεις. Ένας στρατιώτης με παρακάλεσε να του εξηγήσω τι συμβαίνει στην Ανατολική Μεσόγειο και αν θα πρέπει να φοβόμαστε. Και θεώρησα σωστό αυτό που είχα να του πω να το πω και σε εσάς, γιατί ίσως θα άξιζε τον κόπο να αφιερώσετε 3 λεπτά για αυτό το πράγμα. Λοιπόν, τι συμβαίνει στην Ανατολική Μεσόγειο και αναφέρουμε στο Βαρβαρός και στην κρίση που βρίσκεται σε εξέλιξη τις τελευταίες εβδομάδες. Η Τουρκία το 1974 εισέβαλε στην Κύπρο έχοντας την υποστήριξη φανερή ή κρυφή του διεθνούς παράγοντα και συγκεκριμένα του ΗΠΑ. Με την εισβολή κατέλαβε το 40% της Μεγαλονήσου. Μετά από αυτό, κατέχοντας δηλαδή τη μισή Κύπρο σχεδόν και έχοντας διαχρονικά, ιδιαίτερα μετά το 1979 που το Ιράν πέρασε στα αντίπαλα κράτη, πέρασε μετά την επιτυχία της Ισλαμικής Επανάστασης, η σημασία της Τουρκίας απέκτησε, η θέση της Τουρκίας απέκτησε πολύ μεγαλύτερη σημασία για τη Δύση και για το ΝΑΤΟ και την Ουάσιγκτον και η Τουρκία οχυρώθηκε πίσω από αυτό, από το 40% του νησιού και από τη στήριξη την Ατοική και την Αμερικανική και στην ουσία ακολούθησε μια σταθερή, στατική πολιτική στο Κυπριακό. Αυτό δεν της επέτρεψε να δει τις εξελίξεις, ότι ενώ αυτή ακολουθεί μια στατική πολιτική, οι εξελίξεις στην Ανατολική Μεσόγειο τρέχουν. Επειδή έχουμε συνηθίσει το τελευταίο διάστημα να μιλάμε μόνο για αποτυχίες, πρέπει να τονίσουμε και να υπογραμμίσουμε ότι όσο η Τουρκία ήταν οχυρωμένη πίσω από τα κεκτημένα, η Ελλάδα και η Κύπρος και η Ελλάδα, πετύχαμε κάτι που ήταν αδιανόητο παγκοσμίως σε όλους τους διπλωμάτες και τους πολιτικούς. Βάλαμε την Κύπρο στην Ευρωπαϊκή Ένωση το 2004, συνολικά σήμερα η Κύπρος είναι μέλος της Ευρωπαϊκής Ένωσης στο σύνολό της, απλά στα κατεχόμενα δεν εφαρμόζεται το ευρωπαϊκό κεκτημένο λόγω αδυναμίας, λόγω της παρουσίας του στρατού κατοχής εκεί. Αυτό ήταν μια εξέλιξη που άλλαξε τις παραμέτρους του Κυπριακού. Δηλαδή άρχισε να αλλάζει ακόμα και η σημασία της κατοχής από το στρατό κατοχής του 40% της Κύπρου. Εκτός από αυτό είχαμε και άλλες εξελίξεις. Οι κυβερνήσεις της Κύπρου, ξέρετε στην Κύπρο οι κυβερνήσεις βρίσκονται στον αντίποδα των ελληνικών. Πρώτα σχεδιάζουν, πράττουν, πραγματοποιούν και μετά το ανακοινώνουν και παίρνουν τους καρπούς η πολιτική της επιτυχίας. Στην Ελλάδα γίνεται το αντίθετο. Σχεδιάζουμε, βγαίνουμε, το ανακοινώνουμε και συνήθως δεν γίνεται. Γιατί στα ζητήματα διεθνούς ενδιαφέροντος και οι χειρισμοί παίζουν ρόλο. Πρέπει να πας χαμηλά, να το κάνεις και μετά να βγεις να δρέψεις τους καρπούς. Στην Κύπρο λοιπόν τι έγινε. Εκτός της μεγάλης επιτυχίας της εισόδου στην Ευρωπαϊκή Ένωση, οι κυβερνήσεις της Κύπρου οριοθέτησαν την αποκλειστική οικονομική ζώνη με την Αίγυπτο, το Ισραήλ, το Λίβανο και ίσως και με τη Συρία από το δούμε. Και εκτός από αυτό, αμέσως μετά χώρισαν σε οικόπεδα την αποκλειστική οικονομική ζώνη και άρχισαν να υπογράφουν συμφωνίες εμπορικού χαρακτήρα με κολοσσούς ενεργειακούς. Noble Energy Αμερικανοεβραϊκή, Total Γαλλική, Eni Ιταλική και Κοκάζ Κορεατική. Όμως υπογράφοντας τις συμφωνίες αυτές, γιατί οι μεγάλες ενεργειακές εταιρείες πολλές φορές είναι ισχυρότερες και από τις κυβερνήσεις τους στις χώρες τους. Υπογράφοντας λοιπόν συμφωνίες, στην ουσία εξασφάλισε και την υποστήριξη των χωρών από τις οποίες προέρχονταν οι εταιρείες. Και έτσι τι συνέβη, τι έγινε. Η Κύπρος και η Ελλάδα εν μέρει δημιούργησαν να χρησιμοποιήσω ένα προσφαιρικό, ένα γήπεδο, πάνω στο οποίο θα παίζανε το παιχνίδι και το ενεργειακό, αλλά τελικά και το κυπριακό συνολικότερα. Και σε αυτό το γήπεδο οι κανόνες που ισχύουν είναι το διεθνές δίκαιο της θάλασσας, το διεθνές δίκαιο γενικώς, η διπλωματία, η
οι διεθνείς σχέσεις, οι διμερείς συμφωνίες και οι εμπορικές συμφωνίες. Η Τουρκία λοιπόν, η αλαζονία, ξέρετε, και όταν νιώθεις ότι είσαι μεγαλύτερος από ό,τι είσαι στην πραγματικότητα και ισχυρότερος από ό,τι είσαι στην πραγματικότητα, πριν 2 χρόνια ξύπνησε και είδε ότι ενώ νόμιζε ότι έχει αλυσοδεμένη την Κύπρο, η Κύπρος είχε φύγει. Την πήραν μαζί της οι εξελίξεις. Γιατί αυτά που συμβαίνουν στην ΑΟΣ της Κύπρου δεν είναι ξεχωμένα. Είναι ένα ευρύτερο γεωπολιτικό και γεωενεργειακό παιχνίδι που το ακολουθήσαμε σωστά, κυρίως η Κύπρος και δευτερευόντως η Ελλάδα. Η Τουρκία λοιπόν πριν 2 χρόνια ξύπνησε, είδε ότι άλλαξαν οι κανόνες του παιχνιδιού. Το κατέχει δεν σημαίνει ότι την εξασφαλίζει για τα σχέδιά της. Προσπάθησε λοιπόν να κάνει διαδήματα στις χώρες με τις οποίες υπέγραψε για την ΑΟΣ η Κύπρος για να ακυρώσει τη συμφωνία. Δεν το πέτυχε. Έκανε διαδήματα στις χώρες από τις οποίες προερχόταν οι εταιρείες να μην υπογράψουν συμφωνίες συνεργειακές. Δεν το πέτυχε. Στη συνέχεια προσπάθησε να τους δώσει ανταλλάγματα για να ακυρώσουν. Δεν το πέτυχε. Μετά προσπάθησε να τους τρομοκρατήσει. Δεν το πέτυχε. Η τρομοκράτηση έγινε και στην Noble Energy πριν 2 χρόνια. Θα θυμάστε το Πύρι Ρέις που ξεκίνησε και έκανε κάτι βόλτες σε ένα σαραβαλάκι που είχαν και γύρισε άπρακτο πίσω. Η εξέδρα της Noble Energy τοποθετήθηκε εκεί και σε μερικές εβδομάδες, μήνες, ίσως να φτάσουμε στην τελευταία φάση, να περάσουμε την τελευταία φάση των εξορίξεων, της εκμετάλλευσης. Και ενώ είδε ότι πλέον το παιχνίδι αυτό δεν χώρισε οικόπεδα την Κυπριακή ΑΟΣ, μια ξένη ΑΟΣ, χώρισε οικόπεδα και έκανε διεθνείς διαγωνισμούς, κάλεσε εταιρείες να έρθουν για να υπογράψει και αυτή τη συμφωνία. Αλλά δεν πήγε καμία εταιρεία. Ζήτησε ξένα ερευνητικά σκάφη για να κάνει έρευνες, να κάνει τετελεσμένα στην Κυπριακή ΑΟΣ και καμία εταιρεία δεν έδωσε σκάφος. Και τότε αναγκάστηκε να αγοράσει ένα σκάφος από την Νορβηγία, τελειώνω πιο λεπτά από την Νορβηγία, για να το έβαψε, ήταν πράσινο, ένα πράσινο το Πολάρκο Σαμούρ, νορβηγικό, το έβαψε κόκκινο, το έβαλε όνομα Μπαρμπαρός και με αυτό όταν το πλοίο πλατφόρμα εξορίξεων της ΕΝΗ, το Ιταλικό, πήγαινε στο οικόπεδο 9 για να κάνει ό,τι έκανε η εξέδρα της Νόβου, να κάνει δηλαδή τις ερευνητικές γεωτρήσεις, η Τουρκία έστειλε τον Μπαρμπαρός όπως είχε στείλει το Πύρι Ρέις για να δείξει ότι διεκδικεί και αυτή το οικόπεδο 9. Η φορά αυτή το έστειλε γιατί η Ιταλία δεν είναι Αμερική, έστειλε και 2 φρεγάτες για να τρομοκρατήσει το Σαϊτέ με 10.000 στο πλοίο εξέδρα, να φύγει, να τρομοκρατήσει και την ΕΝΗ και να παγώσουν στην ουσία οι διαδικασίες ερευνών και εξορίξεων. Δεν το πέτυχε γιατί το Σαϊτέ είναι εκεί. Ποιος είναι ο τελικός στόχος της Τουρκίας? Ο τελικός στόχος της Τουρκίας είναι να φύγει από το γήπεδο του διεθνούς δικαίου, του δικαίου της θάλασσας, της διπλωματίας και των διεθνών σχέσεων και να δημιουργήσει ένα δικό της γήπεδο. Και αυτό το γήπεδο είναι το γήπεδο της απειλής χρήσης βίας, της χρήσης βίας και αν θέλετε της λύσης των προβλημάτων με πολιτικούς όρους. Δηλαδή, όποιος είναι πιο ισχυρός και πιο μεγάλος, παίρνει τα περισσότερα. Αυτό είναι η πολιτική. Το ζήτημα λοιπόν είναι, ο άλλος στόχος της είναι να προκαλέσει μια πολεμική, να δημιουργήσει μια πολεμική ατμόσφαιρα στην Κύπρο, στην Ανατολική Μεσόγειο και υπό την απειλή της ελληνοτουρκικής σύγκρουσης που μπορεί να κατηνάξει όλα στον αέρα, να απειλήσει την ειρήνη και την ασφάλεια στην περιοχή και να απειλήσει και τα ζωτικά συμφέροντα της Ουάσιγκτον, να προκληθεί η παρέμβαση των Αμερικανών, να σταματήσουν όλα και οι εξορίξεις, να πάμε στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων όπου η Τουρκία έχει το χαρτί της κατοχής του 40%, να βρεθεί μια λύση κατά πώς θέλει η Τουρκία, στην οποία λύση θα συμμετέχει και αυτή στα ενεργειακά. Αυτό είναι το σκηνικό όλο. Αυτό που έχω να πω ως Έλληνας πολίτης είναι ότι εμείς θα πρέπει να μείνουμε προσιλωμένοι στο γήπεδο που παίζει όλος όλη η πολιτική, η αξία της ετοιμότητας των ενόπλων δυνάμεων, γιατί θα πρέπει να είμαστε έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε το Κύπρο, γιατί κανείς δεν ξέρει πού μπορεί να πάει η Τουρκία. Εν πάση περιπτώσει, εάν θέλετε την άποψή μου, η Τουρκία μπορεί να φαίνεται ότι θέλει να δημιουργήσει ακόμα και μια
πολεμική ατμόσφαιρα, κατά την άποψή μου δεν θα το αποτολμήσει, γιατί σήμερα δεν θα γίνει τίποτα. Εμείς πρέπει να είμαστε έτοιμοι, αλλά ακόμα και στην περίπτωση που το αποτολμήσει, εμείς είμαστε ισχυροί και μπορούμε να τις αντιμετωπίσουμε. Να σας τεκμηριώσω, γιατί πιστεύω ότι δεν πρόκειται να τολμήσει, πριν στις 8-9 Οκτωβρίου, με αφορμή τα γεγονότα του Κόμπανη, και εδώ πραγματικά νιώθω του κόσμου να μαζέψουν υλικό για τους ανθρώπους της Κόμπανη, ανθρωπιστικό υλικό. Στις 8-9 Οκτωβρίου, οι Κούρδοι, διαμαρτυρώμενοι για την υποστήριξη που παρέχει η Τουρκία στους τσιχαντιστές στην πόλη του Κόμπανη, έκαναν μια εξέγερση. Εδώ δεν είδαμε πολλά, ήδη 45 νεκρούς, και διάβασα την έκθεση του Υπουργείου Ιστορικών της Τουρκίας. Πυρπολήθηκαν 2.800 δημόσια κτίρια στο τουρκοκρατούμενο Κουρδιστάν, έτσι το λέω εγώ. Αυτό δεν έγινε τυχαία. Αυτό είναι απόδειξη ότι σε αυτές τις περιοχές οι Κούρδοι, το κουρδικό απελευθερωτικό κίνημα ήδη έχει ετοιμάσει παράλληλες κρατικές δομές. Τι σημαίνει αυτό? Ότι σε περίπτωση που η Τουρκία θελήσει όχι να τεντώσει, να σπάσει το σκυλί και να κάνει αυτό που θέλει να δείξει με τις φρεγάτες και όλα αυτά, την ίδια μέρα θα έχει χάσει το 25% του εδάφους της. Οι Κούρδοι θα ανακηρύξουν την ανεξαρτησία τους. Γι' αυτό πιστεύω ότι δεν πρόκειται να γίνει τίποτα και πιστεύω αυτά τα 5 χρόνια έχει καταρροπωθεί το ηθικό μας, όμως αυτό δεν θα πρέπει να μας παρασύρει, δεν θα πρέπει να χάσουμε και την εθνική μας αυτοπεποίθηση. Πρέπει και αν τη χάσαμε πρέπει να την ανακτήσουμε. Είναι μεγάλες οι στιγμές. Σε περίπτωση που δεν έχουμε κανένα άδειασμα εκεί με την Αίγυπτο, αυτά που γίνονται από το διεθνή παράγοντα, πραγματικά ανοίγει μια πολύ μεγάλη καινούργια σελίδα για τον ελληνισμό. Αυτό κρατήστε το, να το δούμε στην επόμενη συνάντηση. Ευχαριστώ πολύ. Που έτσι στόλισαν τη σημερινή εκδήλωση. Κάτι ποντιακό βέβαια, θα μπορούσε να είναι έτσι.